Γεια σας παιδιά, σε ακόμα ένα βίντεο του Ιωάννη. Σήμερα θα παίξουμε Super Pit στο Fortnite και είναι ένα παιχνίδι που όπως βλέπετε στο background, είναι μια μεγάλη αρένα που όλοι πολεμούμε. Είναι 1v1, είναι διάφορα. Βασικά είμαστε όλοι με τον εαυτό μας και θα προσπαθήσουμε να σκοτώσουμε 15 άτομα. Μετά τα 15 άτομα τελειώνει το βίντεο. Θα σας πάρω στον αγώνα, εντάξει? Welcome to Super Pit Free for All. Ωραία παιδιά, ήρθαμε. Choose any weapons you want. Jump into the combat zone to fight. Welcome to Super Pit Free for All. Ωραία, δεν με νοιάζει φιλαράκι. Δεν ξέρω τι έγινε, λαγκάρει λιγάκι. Revolver, το θέλω. Chili chocolate splash. Δεν ξέρω τι είναι όλα αυτά. Και γιατί δεν μπορώ να δω τα όπλα, ρε. Τουλάχιστον μπορώ να πάρω αυτά. Τι είναι αυτό? Δεν μπορώ να δω κάτι, ρε. Έλεος. MKs. Ναι. Πέφτουμε. Όχι. Ναι φιλεράκι, σκότωσέ με. Ωραία παιδιά, θα κάνω ένα λεπτό pause στο βίντεο για να δω τι συμβαίνει, εντάξει? Ωραία παιδιά, νομίζω έχω φτιάξει το πρόβλημα. Δεν ξέρω τι είχα πάθει πριν. Ναι, αυτό το πρόβλημα δεν ξέρω. Αλλά το πρόβλημα πριν, ναι, το έχω φτιάξει. Αυτό με τον ήχο. Τώρα θα πολεμήσουμε. Σκεντούς! Αντίο! Πρέπει να πάρω ένα σνάιπερ και να βγω εκεί πάνω και να σκοτώνω. Μπρο, πώς πετάει έτσι? Ναι, δεν με νοιάζει. Αυτό το loadout δεν είναι καλό. Πρέπει να μπορώ να δω τα όπλα. Λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Θα έρθω εδώ πέρα. Μετά θα κάνω respawn. Και κάνω respawn να δούμε τώρα αν θα γίνει κάτι. Όχι. Όταν το αγοράζω μου το δείχνει. Ωραία, τώρα πρέπει απλά να αγοράσω τα πάντα. Βγήκε ένα. Εδώ είναι τα assault rifles. Tactical shotgun. Θα το πάρω αυτό. Shotgun όχι, pump shotgun όχι. Τι ήταν αυτός ο ήχος, ρε? Δεν ξέρω. Pump shotgun όχι. Pump shotgun όχι. Sharp tooth shotgun. Το ίδιο πράγμα με το pump. Storm Scout. Το τέλειο. Γιατί δεν ανοίγει? Άνοιξε το parachute, ρε. Όχι. Πρώτα θα κάνω build έτσι, μετά έτσι, μετά έτσι, μετά έτσι, μετά έτσι και θα το συνεχίζω κάπως έτσι.
Εδώ, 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 εδώ. Πόσο κοντά είμαστε? Όχι πολύ κοντά. Θα πρέπει να το κάνουμε πιο γρήγορα. Είμαι γρήγορος στο να χτίζω σωστά. Είμαι ο Μπόπο Μάστορας. Ούτε αυτό είναι αρκετό. Θα μου σπάσουν τα builds. Edit. Reset. Και συνεχίζω. Και συνεχίζουμε. Μπουπ, μπουπ, μπουπ. Ναι, επιτέλους. Τώρα πρέπει να το ρίξω κάτω. Ήμουν αρκετά κοντά στο να πέθαινω. Ωραία! Έχω 2 kills μέχρι τώρα. Θα πάρω το... Τι κάνει αυτός εκεί? Το ίδιο πράγμα που κάνω κι εγώ. Φιλάρα. Βιούχ. Είναι νεκρός. Πρέπει να σταματήσει να μετακινείται. Και με σκότωσε. Τώρα εγώ θα ψάξω για... Τι είχαμε δει ρε και το θέλαμε. Νάτα. Αυτό εδώ πέρα. Να το guided missile. Αυτό θέλαμε. Θα το πυροβολήσω πάνω σε αυτόν εκεί πέρα. Όχι, είναι πολύ μακριά, σκαντούς. Συγγνώμη, μου έπεσε το controller. Τώρα θα πετάξω. Αλλάζω γρήγορα και σκαντούς. Wow, είναι πολύ ψηλά. Θα πάω προς το... Ωραία, με σκότωσαν. Ωραία, δεν με νοιάζει για κάτι. Ναι, επιτέλους θα κατάφερα, θα πάω εκεί πάνω πάλι. Απλά θα μας πάρει λίγη ώρα. Πάλι έχουμε αυτό το πρόβλημα με τον ήχο. Δεν ξέρω γιατί κάνει έτσι πρόβλημα με τον ήχο. Δεν πειράζει. Θα κάτσουμε με το σνάιπερ. Και έρχομαι. Και τώρα θα δούμε λίγο. Όχι! Θα κρυφτούμε λίγο. Και είμαι νεκρός. Δεν πειράζει.
Δεν ξέρω γιατί. Κόλλησε λιγάκι, δεν πειράζει. Δεν μπορώ να τον πυροβολήσω. Αυτά εδώ είναι τα καλύτερα όπλα. Τι είναι αυτό? Ναι, δεν με νοιάζει. Ουί. Λοιπόν, θα έρθω εδώ μέσα. Θα κάνω αυτό το παραθυράκι. Όχι. Δεν με νοιάζει. Ναι! Τώρα μπορώ να πυροβολώ άτομα χωρίς να βγαίνω έξω από το build μου. Ποιος με πυροβολάει? Αυτός εκεί πέρα. Όχι ρε. Και αυτοκτόνησε. Θα ψάξουμε για άλλους που μένουν εκεί πάνω. Νομίζω ότι είδα σνάιπερ, δεν ξέρω. Βοήθεια. Ωραία, άκουσε με τώρα. Εάν είναι κάποιος εκεί... Όχι, δεν είναι. Θα έβλεπα το όνομά του σωστά. Τι ήταν αυτό? Είχα δει το σνάιπερ πιο πριν. Αλλά το αγνόησα. Απλά πατάω κουμπάκια. Τι? Έχουμε μόνο 2 kills, οπότε δεν βλέπω να πηγαίνουμε κάπου κοντά. Σκαντούς! Θα σε κάνω favorite. Όχι. Τον έκανα favorite. Τώρα πέφτουμε. Έμεινα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να πηδήξω, δεν μπορώ να αλλάξω όπλα, δεν μπορώ να κάνω build, μόνο να μετακινηθώ. Τι έγινε? Τι είναι αυτό το super brawl? Τι είναι αυτό ρε που με ρίχνει κάθε λίγο? Απλά ρίχνω shockwaves, δεν ξέρω τι συμβαίνει. Τι είναι όλο αυτό ρε? Ναι, είσαι νεκρή φιλαράκι. Πώς δεν είναι νεκρή, αφού την χτύπησε 130 νομίζω. Όχι, ήταν 13. Απλά σπαμάρω.
Αχ. Τι είναι αυτό ρε. Ναι, το πήρα. Και με έχουν σκοτώσει. Α, πήρα πολλά coins. Ενδιαφέρον. Μπου. Ναι ρε φίλε, επιτέλους. Τώρα το μόνο πράγμα που έμεινε είναι να σφάξω άτομα. Όχι ρε. Δες πως είναι ρε. Σκαντούς. Α ναι, μπορώ και αυτό. Αγιά. Μπορώ να... Μόλις σκότωσα τον εαυτό μου. Αυτό δεν είναι ωραίο. Δεν τον σκότωσα βασικά, απλά... Ναι, καταλάβατε. Έλα εδώ ρε. Βγες έξω, εάν είσαι άντρας. Εάν είσαι κοριτσάκι δεν πειράζει, μπορείς να μείνεις εκεί μέσα. Σκουτούς. Τι κάνεις φιλαράκι? Αχ, όχι. Αχ. Τους μισάω αυτούς που σπαμάρουν. Περίμενε. Γεια. Σκαντούς. Σκαντούς. Βοήθεια! Χέστηκα πάνω μου! Δεν έπρεπε να το πω αυτό. Συγγνώμη. Αν δεν σας το είπα παιδιά, έχουμε timer των 20 λεπτών και εάν δεν καταφέρουμε να πάρουμε τα 10 kills συγγνώμη, 15 kills στα 20 λεπτά, χάνουμε και θα δούμε την τιμή μου. Τιμή, τι λέω ρε. Την ποινή μου, συγγνώμη. Μπορεί να είναι να πρέπει να... τι λες. Να χτυπήσω με κανένα ρόπαλο, δεν ξέρω. Ή να κάνω face reveal. Αστείευομαι. Τον χτύπησα. Σκατούς. Μαου. Αυτός είναι ο Τίο κάτι. Χρυά. Τι κάνει εκεί πέρα? Τι? Αμάξι. Σκατούς. Θα οδηγάς για πολύ... Εσύ τι κάνεις εδώ πέρα?
Φοβάμαι, θα πεθάνω. Παράξενο το πως δεν πέθανα. Όχι, παιδιά. Νομίζω μας έμειναν 30 δευτερόλεπτα. Όχι! Παιδιά, χάσαμε το challenge. Δεν πειράζει, όμως πήραμε 4 kills που όπως ξέρουμε εγώ που δεν είμαι καλός παίχτης, είναι αρκετά καλό. Ναι, δεν πειράζει. Οπότε παιδιά θα τα πούμε, ναι, ξέχασα, δεν θα τα πούμε, επειδή αυτό είναι το τελευταίο μου βίντεο πριν το Πάσχα. Θα ξανακάνω βίντεο μετά το Πάσχα, οπότε θα τα πούμε και σας ελπίζω να έχετε έναν καλό Πάσχα από μένα. Αντίο!